Honda CRF 1000 2016. Ταπετσαρίες αντιολισθητικές, δική μας σχεδίαση. Ένα facelifting του εργοστασιακού σχεδίου, λίγο πιο όμορφο. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Εδώ έχει ένα δεύτερο μαγουλάκι, βάλαμε ανθρακόνημα και εδώ το ίδιο. Επίσης μπορεί να μπει λογότυπο εδώ αν το επιθυμεί ο πελάτης. Αντιολισθητικές, στο ίδιο χρωματικό συνδυασμό περίπου που έχει κάνει και η Honda, μαύρο μπλε. Έρχεται το κεντρικό κομμάτι το ίδιο χρώμα με το ντεπόζιτο, εμείς βάλαμε μπλε σκούρο και μπλε ραφούλες. Καμία μετατροπή για το αφρόδες, είναι μόνο τα πετσαρίες. Το δούμε λίγο καλύτερα έτσι πως φαίνεται. Καμία μετατροπή, καμία βελτίωση. Περισσότερες προφορίες για το δικό σας CRF 1000 στο κατάστημά μας, Λαμπράκη 474 στο Κερατσίνι. Ευχαριστώ πολύ.